εξαρτήκανε στα δεξιάκια από πάνω. Τα λάστια της οροφής από πάνω. Ήταν κάποια συντήρηση. Ναι, θα σας πω την Τετάρτη, έχουν ούτε τάκι συντήρηση. Μήπως κυρίμανε γι' αυτό. Κάτσε να μας παίρνουμε και θα τους δείχνει Μια χαρούλα είναι. Πόση φορά μπήκε, πόση φορά, Γεια σας. Το όνομα... Παναγιώτης. Πάνος. Πάνος, ωραία. Τώρα κάτσε να... Στο YouTube η συνάντηση που έχει, μάλλον και από Γερμανία είναι. Την πρώτη συνάντηση μελών νέος. Ναι, βέβαια. Όχι, δεν την έχουμε Είναι ανέβει. απίστευτα, είναι πάρα πολλά το Αυτό το κουβέντα. Εγώ δεν το ακούω, αλλά φίλε. Άντε, εντάξει. Και τις προηγούμενες σου είπα. Σας έχει κολλήσει κανένας η οροφή. Σε κάποιον είχε κολλήσει. Σε κάποιον είχε κολλήσει το Η οροφή, σε κάποιον, η κολλήση ανοιχτή λέει. Ή κλειστή. Ότι δεν άνοιγε καθόλου. Έπεσε κατά τη Του έπεσε, λέει και το σίγουρο σιγά σιγά. Απλώς τώρα μια και είμαστε εδώ ήθελα να τα ξέρω. Γιατί, εντάξει, εγώ δεν το πολύ ανοίγω, αλλά... Αλλά ο Γιώργος του πίσω. Ναι. Σου είχε πέσει. Ναι, πώς δηλαδή σου Έχασε τη σειρά της. Σταμάτησα σε σημείο, ρε παιδί μου, που δεν ήταν. Και εγώ τη σταματάω. Δεν είχε ανέβει όλο το Παμπρίς παράλληλα με την οροφή. Δύο φέτο. Κάτσε αυτό το Δεν ποτέ. ανέβει, μετά ανεβαίνει το Παμπρίς. Ναι. Ανεβαίνει το πρώτο πράγμα που ανοίγει είναι η οροφή και μετά ανεβαίνει το πίσω Παμπρίς. Ναι. Εκεί το σταμάτησα λίγο πιο πριν. Κάτι δεν ξέρω πώς έγινε. Στο κλείσιμο δεν θυμάμαι και καλά. Και τι έστειλε. Είχε ανοίξει μάλλον και το πίσω. Ναι, είχε ανοίξει. Και έπεσε σιγά σιγά. Α, Το Παμπρίς πίσω, τα παραπέτια πίσω ανοιχτά. Και τη σκηνότανε μετά. Όχι, τελείωσε, κόμπλα ρε. Εγώ ας πούμε όταν την ανοίγω για να κάνω το καθάρισμα που έχει ένα λαστιχάκι πίσω, το παίζω που θέλω ρε παιδί μου. Το παίζω. Τώρα δεν θυμάμαι για αυτό. Σε όποιο σημείο φέρει. Αλλά κάποια στιγμή πέφτει. Αν δηλαδή κάτσει κάπου με χαμηλά, πέφτει μόνη της καμέρα. Με το βάρος. Αλλά σηκώνεται. Δεν έκασε τη σειρά της. Έτσι σειράς γι' αυτό. Πάρω το μάτι, τελείωσε το μάτι. πάρτε ρε παιδί μου. Το μάτι θα το έφτιαξε στο κανάλι. Άκου να σου πω, αυτό στο site το ξένο, το γερμανικό, έδειχνε πώς θα κάνεις και τα λοιπά. Εδώ όταν τους ρώτησα μου είπαν ότι το μπουκαλάκι αυτό το χρησιμοποιείς για μία χρυσή δεξιά-αριστερά, αυτό είναι για τους μεταλλικούς συνδέσμους. Τις αρθρώσεις. Δηλαδή όπως κάνεις την οροφή σε κατάσταση... Θα τα ανοίξουν το αυτοκίνητο και θα δεις και που σε κάνεις και που κάνεις. Είναι εκεί που ενώνονται τα σίδερα και έχει κάτι μαύρα καρουμπαλάκια που είναι η άρθρωση του. Πας και ρίχνεις αυτό, να πέσει αυτό το υγρό μέσα έτσι ώστε να μην κάνουν τα μέταλλα τίποτα, να υπάρχει αυτό το... Πώς θα μπορούμε, τι κάνεις. Κράτος, πού είσαι, πού είσαι. Γέλα. Έλουσα από τις κολόνια άρωμα. Όχι εδώ. Πού λες? Αυτό το δρόμο. Α, σε αυτόν και λες. Εδώ είναι στενά. Α, λες. Έφυγε. Αυτό είναι παιδιά. Εγώ λέω να πλησιάσουμε. Να τα πλησιάσουμε λίγο. TSI που γράφει από πίσω TSI και αυτά τι είναι. Καλά, το TSI είναι κινητήρας, διαφορετικός. Πήρατε εσείς. Το FSI. Και αυτό κινητήρας είναι ο προηγούμενος. Χωρίς turbo. Πάρε και το σάξο, το σάξο.
σταμάτησε. Εκεί. Λοιπόν, τώρα, τι θεωρούν αυτοί. Όπου έχει αυτά εδώ και την αφήνεις 5 λεπτά σε αναμονή. Έτσι. Καλά, εσένα τώρα κοίταξε πόσο χάλια είναι. Αυτό εδώ. Είναι καθαρό και καλά. Ναι, πρέπει να το καθαρίσεις με νερό και μετά να το κάτσεις. Λοιπόν, όπου έχεις αυτό, όπου έχεις αυτό εδώ το σύστημα, τα καρουμπαλάκια έτσι, πρέπει να ρίχνεις. Στις αρθρώσεις. Στις άρθρωσεις. Εδώ μέσα. Έλα να δεις. Για θα το κάνουμε και από την άλλη πλευρά. Έτσι, εδώ. Πρόσεξε, εδώ. Όπου κάνει ενός, εδώ, κοίταξε. Όπου βλέπεις ότι κολλάει μέταλλο με μέταλλο. Τράβα εδώ, θα πάρουμε και Και βλέπεις πόσο πηχτό είναι. Μετά από λίγο. Ναι, όπου είναι κλειδός. Μετά από αυτό μένει σαν στάλαμα. Δεν θα το δεις να πέφτει κάτω. Μένει εδώ και κολλάει. Και μπαίνει και χαμηλά, Βαγγέλη. Ναι. Και εδώ μπορείς να βάλεις κανονικά. Αλλά θέλει ένα μπουκαλάκι για από εδώ και από εκεί. Το χρησιμοποιείς όλο. Όλο, Με εκείνη τα λεφτά. Εδώ. Αυτό πρέπει να γίνει 1-2 φορές το χρόνο. Ναι, 2 φορές οπωσδήποτε. Εγώ τώρα που ακούω τρεξίμα στην Τατζήρια είναι αυτό εδώ πέρα. Αυτό το λαστικάκι. Είναι αυτό. Πρέπει να το κάνεις όλο με σφουγγαράκι να καθαρίσει να φύγει. Και μετά θα βάλεις πάνω αυτό το υγρό τη μύτη του. Έτσι θα πηγαίνει. Και μετά θα πάρεις ένα σφουγγαράκι και θα το αλείψεις όλο. Αυτά εδώ θέλουν καθάρισμα, σου λέω. Δεν φεύγει. Καθαρίζεις. Νερό συνέχεια. Δεν φεύγει, θέλει κι άλλο. Συνέχεια. Δεν φεύγει την πρώτη. Όχι, δεν φεύγει την πρώτη. Εγώ το καθαρίζεις πριν 5 φορές. Αυτό εδώ είναι γραδασγή. Αυτό από κάτω που είναι σαν τζοχίτσα εδώ Είναι πέρα. πάρα πολύ λίγο, έτσι. Θεωρητικά αυτοί το ρίχνουν όλο. Αυτό εδώ πέρα που είναι σαν τζόχα. Αυτό δεν θέλει δηλαδή. Δεν θέλει τίποτα αυτό, Σως. Το λέει κιόλας. Κάποια τέτοια πρέπει να το κάνεις όλο. Δηλαδή, φαντάσουμε το σφουγγαράκι και μου λέει μόλις πάει να κοπήσει, ας πούμε, θα το φουμάρει. Βάλει εδώ Βαγγελή, έχεις αυτό. Αγγελέ, εδώ είναι η θυσία που γίνεται. Ναι, η θυσία. Αυτό εδώ. Και εδώ και εδώ. Λίγο. Εγώ το έκανα με νερό, μία φορά. Δύο. Σουγκάρι. Έτσι, δεν θέλει συνέχεια. Η τρόπα μένει πάνω, δεν ξέρω γιατί. Σκάει μωρέ και το πλάστικο. Ας αποκλείσει την οροφή, άνοιξε γιατί περνάει η ώρα. Και κάνεις και Εγώ το είχα ανοιχτό. Από εκείνο να σταματήσει εδώ. Εγώ στο είχα ανοιχτό που είχα το μήνυμα. Συνεργασία. Α, ήδη ήταν. Τα σβήσανε όλα. Δηλαδή τώρα αν το είχε... Αυτό που κάνεις τώρα απαγορεύει.